ψυχή δεν γεννιέται μια φορά, ούτε και πεθαίνει. Είναι αιώνια, αυλή και θεϊκής προσέλευσης. Κατεβαίνει στον κόσμο της ύλης για να μαθητεύσει, να εξελιχθεί και να θυμηθεί. Κάθε της εσάρκωση είναι ένα κεφάλαιο στην ατέλειωτη πορεία προς την επιστροφή στο φως. Η μετασάρκωση είναι ο τροχός της ζωής, μια ροή εμπειριών, δοκιμασιών και συνειδητοποιήσεων. Δεν είναι τιμωρία, είναι ευκαιρία μέσα από κάθε σώμα που ενδύεται. Η ψυχή δεν γεννιέται μια φορά, ούτε και πεθαίνει. Είναι αιώνια, αυλή και θεϊκής προσέλευσης. Κατεβαίνει στον κόσμο της ύλης για να μαθητεύσει, να εξελιχθεί και να θυμηθεί. Κάθε της εσάρκωση είναι ένα κεφάλαιο στην ατέλειωτη πορεία της προς την επιστροφή στο φως. Η ψυχή δοκιμάζει διαφορετικούς ρόλους. Βασιλιάς ή ζητιάνος, θύμα ή θήτης, δάσκαλος ή μαθητής, και πίσω από όλα αυτά βρίσκεται ο ίδιος πυρήνας, η ίδια εσωτερική ουσία. Κάθε ζωή αφήνει αποτύπωμα, μνήμες, σκιές, πόθους, φόβους και επιθυμίες. Αυτά, σαν αποσκευές, μεταφέρονται στην επόμενη ζωή. Μέσα από το καρμικό σώμα, η ψυχή έλκεται στον τόπο, στην οικογένεια και στις περιστάσεις που της δίνουν απαραίτητες συνθήκες για να μάθει όσα χρειάζεται. Τίποτα δεν είναι τυχαίο. Οι σοφοί της Ανατολής την αποκαλούσαν Σαμσάρα, ο κύκλος των γεννήσεων και των θανάτων. Στη Δύση, οι Πυθαγόροι, οι Ορφικοί και ο Πλάτων μίλησαν για την ανάγκη της κάθαρσης και της ανάμνησης του αληθινού εαυτού. Η ψυχή πέφτει σε λύθη, μα κάθε ζωή είναι μια ευκαιρία να θυμηθεί ποια είναι στα αλήθεια. Η ψυχή αφήνει το φυσικό σώμα, περνά μέσα από τα πεδία του αστρικού, του νοητικού κόσμου και έπειτα αναπαύεται προσωρινά στο διάστημα ανάμεσα στις ζωές. Εκεί επανεξετάζει τις πράξεις της, βλέπει τι έμαθε και τι όχι, σχεδιάζει σε συνεργασία με ανώτερες πνευματικές οντότητες την επόμενη της ενσάρκωση και όταν έρθει η ώρα επιστρέφει. Σαν άνεμος που περνά μέσα από τα ρούχα, σαν φλόγα που ανάβει σε νέα λάμπα, μα πάντα παραμένει η ίδια φλόγα. Η εσάρκωση δεν είναι αιώνια. Όταν η ψυχή καθαρίσει, αφυπνιστεί και συντονιστεί, με το θείο εαυτό της απελευθερώνεται από τον κύκλο των γεννήσεων και επανέρχεται στην πηγή, εκεί όπου δεν υπάρχει πια πόνος, ξεχωριστό εγώ ή θάνατος. Η μετασάρκωση δεν είναι θεωρία, είναι πραγματικότητα που την κουβαλάει η ψυχή βαθιά μέσα της, στις μνήμες της, στα όνειρά της, στους φόβους τους και στις αγάπες που δεν εξηγούνται με λόγια. Πολλοί με ρωτούν αν είναι δυνατόν να θυμηθεί κανείς προηγούμενες ζωές. Δεν απαντώ εύκολα, όχι γιατί δεν ξέρω, αλλά γιατί η αλήθεια είναι ιερή και ορισμένα βιώματα δεν χωρούν σε λέξεις. Σε προσωπικές στιγμές εσωτερικής ησυχίας μου έχουν αποκαλυφθεί εικόνες, συναισθήματα και μνήμες που δεν ανήκουν σε αυτή τη ζωή κι όμως είναι δικά μου. Είναι σαν να ανοίγεις για λίγο μια εσωτερική πόρτα και να με καλεί ένα άλλο κομμάτι του εαυτού μου, από άλλο χρόνο, άλλη μορφή, αλλά με την ίδια καρδιά. Δεν πρόκειται για φαντασία, δεν το επιδιώκω. Συμβαίνει σαν ανάμνηση που επιστρέφει όταν η ψυχή είναι έτοιμη να τη δεχτεί. Κατά καιρούς, αυτή η σιωπή ανάμνηση δεν περιορίζεται μόνο στη δική μου πορεία. Υπάρχουν στιγμές που κοιτάζοντας έναν άνθρωπο αισθάνομαι κάτι παλιό. Όχι πρόσωπα ή ονόματα, αλλά αποτυπώματα ψυχής, σαν να αναδύονται σκιές παλιών δεσμών, ήχοι και άλλες εποχές, ίχνη εμπειριών που δεν λέγονται με λόγια. Δεν το αναζητώ, δεν το επιδιώκω. Είναι μια αίσθηση που έρχεται μόνη της όταν υπάρχει σιωπή και όταν η πρόθεση είναι καθαρή. Δεν πρόκειται για όραση, αλλά για μια εσωτερική γνώση ή διαίσθηση που ξεπερνά το χρόνο. Κάποιοι άνθρωποι εκπέμπουν ιστορία και κάποτε, αν υπήρχε συγχρονισμός και εμπιστοσύνη, νιώθω σαν να μπορώ να δω πίσω από την παρούσα μορφή τους ένα νήμα που συνεχίζεται. Δεν το παρουσιάζω ποτέ σαν κάτι ιδιαίτερο. Για μένα είναι φυσικό, όπως είναι για έναν μουσικό να ακούει νότες εκεί που οι άλλοι ακούνε ήχους. Είναι ένας ψήθρος ψυχής, ένα χάρισμα που έρχεται για να υπηρετεί, όχι για να εντυπωσιάζει.
Όλοι κουβαλάνε κάτι παλιό μέσα τους. Όλοι είναι ταξιδιώτες σε μια μακρά πορεία επιστροφής. Αν με ρωτήσεις, η πραγματική γνώση δεν είναι να θυμάσαι ποιος ήσουν, αλλά να ζεις με επίγνωση το ποιος είσαι τώρα και έτσι να τιμάς όλα όσα ήσουν. Κι όμως, όσο όμορφη ή μυστηριοειδής και αν είναι η γνώση των προηγούμενων ζωών, υπάρχει ένας λεπτός αόρατος κίνδυνος, η προσκόλληση. Στις ελάχιστες φορές που παρασύρθηκα και αποκάλυψα σε κάποιον κάτι που διαισθάθηκα βαθιά για το ποιος υπήρξε, ή τι έζησε ή τι κουβαλάει η ψυχή του, είδα σχεδόν το ίδιο φαινόμενο. Αντί να τον απελευθερώσει, να τον αιχμαλωτήσει. Αντί να γαληνεύσει, άρχισε να ψάχνει με μονή. Ήθελε να θυμηθεί, να βρει αποδείξεις, να γυρίσει πίσω. Και κάπου εκεί έχασε το παρόν του. Ξέχασε πως η σοφία του παρελθόντος είναι ο σπόρος για το τώρα και όχι καταφύγιο. Ξέχασε πως δεν είμαστε εδώ για να θυμούμαστε απλώς τι ήμασταν, αλλά για να γίνουμε αυτό που είμαστε προορισμένοι να είμαστε τώρα. Η ψυχή δεν έρχεται να ζήσει ξανά τα παλιά. Έρχεται για να υπερβεί. Και κάποιες φορές το πέπλο της λύθης δεν είναι κατάρα, είναι προστασία. Γιατί αν δεις το παρελθόν σου, πριν οριμάσεις, μπορεί να πιστέψεις πως είσαι αυτό αντί να κατανοήσεις πως δεν είσαι μόνο αυτό. Γι' αυτό πλέον σωπώ. Γιατί η αλήθεια δεν είναι να πεις τον άλλον ποιος ήταν, είναι να τον βοηθήσεις να ανακαλύψει ποιος μπορεί να γίνει, αν στραφεί μέσα του με επίγνωση τώρα. Με τον καιρό κατάλαβα πως η ψυχή του ανθρώπου δεν χρειάζεται απαντήσεις, χρειάζεται χρόνο και σιωπή για να τις θυμηθεί μόνη της. Και το ίδιο ισχύει όχι μόνο για τις προηγούμενες ζωές, αλλά και για το μέλλον του. Πολλοί αναζητούν προβλέψεις, ρωτούν για το αύριο, για το τι έρχεται, για ποια απόφαση θα πάρουν και είναι ανθρώπινο αυτό, το καταλαβαίνω. Μα εσωτερική εμπειρία με έχει διδάξει κάτι πιο βαθύ. Το μέλλον δεν είναι εκεί για να το γνωρίζεις, είναι εκεί για να το δημιουργήσεις. Όσες φορές μοιράστηκα κάτι που είδα, μια πληροφορία, μια πιθανότητα, μια εσωτερική εικόνα, έβλεπα συχνά τον ίδιο κίνδυνο, όπως και με τις προηγούμενες ζωές. Η πρόβλεψη γινόταν εξάρτηση, η πιθανότητα μετατραπόταν σε αγωνία, ο δρόμος αντί να φωτίσει στένευε. Γιατί ο άνθρωπος ξεχνούσε πως το μέλλον δεν είναι σταθερό, είναι ζωντανό και μεταβάλλεται με κάθε του σκέψη, με κάθε του απόφαση και με κάθε του αναπνοή. Δεν είναι οι προβλέψεις που αλλάζουν τη ζωή μας, αλλά η επίγνωση με την οποία περπατάμε κάθε μας βήμα. Γι' αυτό και σήμερα αν νιώσω κάτι για κάποιον, είτε για το παρελθόν του, είτε για το μέλλον του, δεν το δίνω εύκολα, όχι από φόβο, αλλά από σεβασμό. Η αληθινή βοήθεια δεν είναι να του δείξω τι έρχεται, αλλά να του ενισχύσω την εσωτερική του δύναμη, ώστε ό,τι και να έρθει να το αντιμετωπίσει με επίγνωση, καθαρότητα και καρδιά. Δεν είμαστε εδώ για να συγκρίνουμε πορείες, είμαστε εδώ για να θυμηθούμε και να πράξουμε με μεγαλύτερη επίγνωση, ώστε το επόμενο βήμα στην παρούσα ζωή ή η επόμενη να μας φέρει πιο κοντά στην αληθινή ελευθερία. Γιατί τελικά όλα είναι κάρμα, όχι όπως πολλοί το φαντάζονται, σαν τιμωρία ή ανταπόδοση. Όχι, το κάρμα είναι κίνηση, είναι φυσικός νόμος της συνέχειας. Ό,τι σπείρεις, κάποτε θερίζεις. Ό,τι αφήνεις ανοιχτό, επιστρέφει να ολοκληρωθεί. Το κάρμα δεν είναι εχθρός, είναι τρόπος με τον οποίο η ψυχή εκπαιδεύεται. Σου φέρνει εμπειρίες, όχι για να σας λυγίσει, αλλά για να σου δώσει μια ευκαιρία να θυμηθείς κάτι ανώτερο μέσα σου. Και κάθε άνθρωπος που συναντάς, κάθε κατάσταση που βιώνεις, ακόμα και ο πιο ανεξήγητος πόνος, μπορεί να είναι κάλεσμα κάθαρσης. Μια εκκρεμότητα ψυχής, ένα μάθημα που εσύ ο ίδιος επέλεξες πριν ακόμα γεννηθείς για να το ολοκληρώσεις εδώ. Κάποτε δυσκολεύτηκα να το αποδεχτώ, όταν έλεπα ανθρώπους να υποφέρουν, παιδιά να χάνονται, αδικίες να μένουν αναπάντητες. Μα όσο εμβάθυνα, τόσο ένιωθα ότι η δικαιοσύνη του σύμπαντος δεν λειτουργεί με όρους ανθρώπινους.
όλα με όρους αιωνιότητας. Τίποτα δεν μένει χωρίς νόημα, καμιά εμπειρία δεν είναι τυχαία. Και όταν πάψεις να ρωτάς γιατί μου συμβαίνει αυτό και αρχίσεις να ρωτάς τι μπορώ να μάθω από αυτό, τότε αρχίζει η πραγματική λύτρωση. Το κάρμα δεν λύνει κόμπους με τιμωρίες, αλλά με κατανόηση, και όσο πιο συνειδητά ζεις, τόσο πιο ήπια γίνονται τα μαθήματα. Μέχρι που δεν χρειάζεται πια να επιστρέψεις, παρά μόνο να επιλέξεις για να βοηθήσεις άλλους να θυμηθούν.